Sorry. Αλλά είναι απόκριες, οπότε ναι. Sorry που είχα να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Ναι, το ξέρω. Είχα ένα μήνα. Πολύ sorry. Ξέρω, θα με κράζετε. Αλλά είχα πολλά να κάνω. Και επιπλέον θα ανέβαζα βίντεο την προηγούμενη εβδομάδα που πήγα στο ζωολογικό και σε ένα άλλο μέρος που πήγα, στην Ανάγωβα, με το σχολείο μου. Αλλά δεν το ανέβασα γιατί το tablet έσπασε και δεν ξέρω που πήγανε τα βίντεο. Αλλά θα πάρω touchscreen και θα το βάλω στο tablet, θα το αλλάξω και έτσι μετά θα μπορώ να τα πάρω από το tablet και να τα βάλω στο YouTube και να τα κάνω edit. Και θα ανεβάσω και βίντεο πώς θα βάλω το touchscreen. Ναι, αυτά. Λοιπόν, γιατί είμαι έτσι. Γιατί είμαι έτσι. Γιατί είμαι έτσι, ρε. Λοιπόν, πήγα στην παρέλαση το Zombie. Στο Zombie Walk στην Αθήνα. Και ξέρω εγώ θα έχω πληροφορίες στο description για αυτό το θέμα. Ήταν πολύ ωραία. Κοιτάξτε. Κοιτήθηκα κάπως έτσι. Αυτό. Και και ναι, τέλος πάντων, συγγνώμη για αυτό εδώ πέρα τη βλεφαρίδα. Και ήταν πολύ ωραία, δηλαδή ήταν όλοι ζόμπι, ήταν 1200 άτομα και βάλε, ήταν μια νύφη ζόμπι. Τράβηξαμε φωτογραφίες, θα το βάλουν στο site, θα με βάλουν εμένα σε site, μάλλον. Ναι, και πήγαμε, ήταν στο Σύνταγμα, ήταν για όλες τις ηλικίες και μέχρι το μοναστηράκι θα πηγαίναμε και ήταν ωραία. Ήταν πολύ ωραία, δηλαδή είχε ζόμπι έτσι κανονικά με ωραίες στολές, έτσι και καλά του φεύγει η φλόγα.